Γεια σας! Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να καλέσουμε μία ροή επιφάνειας εργασίας μέσα από μία άλλη ροή και πού θα μπορούσε να μας φανεί χρήσιμη αυτή η ενέργεια. Σκοπός αυτού του σεναρίου είναι η δημιουργία μιας ροής την οποία θα μπορώ να χρησιμοποιώ σε άλλα σενάρια. Σαν μία συνάρτηση δηλαδή, η οποία δέχεται παραμέτρους και επιστρέφει αποτέλεσμα. Με λίγα και πολύ απλά λόγια, θέλω να δημιουργήσω ένα επαναχρησιμοποιούμενο στοιχείο προκειμένου να μην επαναλαμβάνω κάθε φορά τις ίδιες ενέργειες. Θα κάνω κάτι πολύ απλό προκειμένου να γίνει αντιληπτή η αξία του συγκεκριμένου σεναρίου. Θα δημιουργήσω μία ροή την οποία θα ονομάσω MyFlow. Η ροή θέλω να πραγματοποιεί μία απλή αριθμητική πράξη, έναν πολλαπλασιασμό και να επιστρέφει το γινόμενο. Θα ορίσω λοιπόν δύο μεταβλητές εισόδου, των οποίων ο τύπος δεδομένων θα είναι number και μία μεταβλητή εξόδου, στην οποία θα παίρνω το αποτέλεσμα της πράξης. Η μόνη ενέργεια που θα χρησιμοποιήσω είναι η set variable, μέσω της οποίας θα περάσω στην μεταβλητή εξόδου που όρισα νωρίτερα το αποτέλεσμα του πολλαπλασιασμού μεταξύ των δύο μεταβλητών εισόδου α και β. Δημιουργώ τώρα μία νέα ροή και σύρω στο workspace την μοναδική ενέργεια του group ενεργειών Run Flow, την Run Desktop Flow. Η ενέργεια αυτή ζητάει μία ροή επιφάνειας εργασίας. Επιλέγω την ροή MyFlow και βλέπω ότι αυτομάτως μου ζητάει τις τιμές για τις δύο μεταβλητές εισόδου α και β. Επίσης, βλέπω ότι η ενέργεια δημιουργεί μία μεταβλητή ροής η οποία ταυτίζεται με την μεταβλητή εξόδου που όρισα στην ροή MyFlow. Δίνω τις τιμές στις παραμέτρους α και β και τρέχω την ροή μου. Αυτό ήταν. Έχω λοιπόν έτοιμο ένα στοιχείο, μία ροή επιφάνειας εργασίας εν προκειμένου, το οποίο μπορώ να το χρησιμοποιώ για να κάνω μία απλή αριθμητική πράξη κάθε φορά που θα χρειαστεί σε οποιαδήποτε άλλη ροή σχεδιάσω. Το μόνο που απαιτεί είναι παραμετροποίηση. Γεια χαρά!